θέμα με τη φύλαξη. Έπαιρνε δηλαδή πράγματα, οτιδήποτε ήταν αυτό, τα έκλεβε από τα πιο απλά μέχρι τα πιο σύνθετα. Από πετσέτα, από ένα χαρτί που μπορεί να βρίσκε στο πάτωμα και δεν το άφηνε με τίποτα. Απλά το κράταγε και δεν άφηνε κανένα να το πάρει. Γενικά ήταν πολύ επιθετικός. Οπότε φτάσαμε σε ένα σημείο να μην μπορούμε να διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση και έτσι επιλέξαμε να του κάνουμε κάποια εκπαίδευση ώστε να μπορούμε να ανταποκριθούμε σε αυτό το πρόβλημα. Εκτός από μένα, γενικά όποιον προσπαθούσε να του πάρει αυτό που είχε στο στόμα του. Όταν βγαίναμε έξω τον είχα σε μάρσιπο γιατί δεν έπρεπε να έρθει σε επαφή με μικρόβια ή με άλλα σκυλιά. Βγήκε και περπάτησε στο δρόμο γύρω στους 6,5 με 7 μηνών. Δεν ήξερε κάποιες βασικές εντολές, δεν μπορούσα να του πω έλα και να βγει από κάπου που είχε κρυφτεί. Γενικά δεν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε πάρα πολύ, δεν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε καθόλου. Αυτό που επιδίνωσε την κατάσταση ήταν η στήρωσή του, την οποία τη βίωσε αρκετά άσχημα, να το πω έτσι, με αποτέλεσμα να χρειαστεί να του βάλουμε το κολάρο και να γίνει ακόμα πιο επιθετικός, γιατί δεν του άρεσε η κατάσταση αυτή που βίωνε. Είχε θέμα με τα μεγαλόσωμα σκυλιά, δεν μπορούσε να ανταποκριθεί σωστά, γάβγιζε, ήθελε να τους φάει όλους και όλα, αλλά έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο να μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Έχουμε βρει έναν κώδικα επικοινωνίας μέσα από τις βασικές εντολές και θεωρώ ότι οποιοδήποτε πρόβλημα για να προκύψει θα το αντιμετωπίσουμε με διάφορες μεθόδους που μάθαμε σε όλο αυτό το διάστημα της εκπαίδευσης. Και να τελειώσουμε τα μαθήματα, δεν σταματάμε να κάνουμε κάποιες ασκήσεις, δεν σταματάμε να κάνουμε επαναλήψεις και να εξασκούμαστε κι εγώ και εκείνος. Έφτασε παραπάνω από εκεί που περίμενα. Αυτό που κέρδισα τώρα καταρχήν είναι να έχω ένα σκυλί έτσι όπως ήθελα να το έχω, σαν πραγματικό μέλος της οικογένειας και όχι σαν ένα απλά κατοικίδιο ζώο. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε για να συνεννοηθούμε άψογα. Και αυτό που με εξέπληξε, δεν περίμενα ότι θα έχει τόση μεγάλη πρόοδο ο Πίκο, είναι κυρίως τη φύλαξη. Δηλαδή τώρα πια και να πάρει κάτι το οποίο δεν είναι παιχνίδι του ή δεν είναι κάτι που του έχω δώσει εγώ, μπορώ να του πω άστο και να τα αφήσει χωρίς να κινδυνεύσει η ζωή του καταπίνοντάς το ή μασώντας το. Ακόμα και στη βόλτα.